Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite με τον Αλέξανδρο, καινούριο στο κανάλι, και τον Βασίλη που επίσης είναι καινούριος. Λοιπόν παιδιά, γεια σας, είμαι ο Βασίλης εδώ, καινούριος όπως λέει η Σοφία, ναι. Εγώ είμαι ο Αλέξανδρος, καινούριος όπως λέει πάλι η Σοφία. Πάμε, ready. Παιδιά, μπήκαμε και έχουμε πάρει και crown πριν το προηγούμενο μάτσο. Ήτανε με crown. Λίγο έχουμε νικήσει γιατί εγώ με τη Σοφία είχαμε πεθάνει Και τα παιδιά είχαν νικήσει. Και αυτός εδώ είχε νικήσει. το ξέρω τέτοιο να. Εγώ, θέλεις να παίξεις ξύλο? Ναι ρε, θέλω. Έλα, παίξε μου ξύλο. Φάει ξύλο. Λοιπόν, παιδιά, ο Γκόκου θέλει να παίξει με ξύλο. Τι λες ρε. Και εγώ έχω, τι σημαίνει αυτό? Πού θα πέσουμε παιδιά, εσείς λέτε? I don't know. Να πέσουμε, πες μου ότι είναι. Έχουμε εκεί πέρα. Βαρετό σημείο. Λοιπόν παιδιά, θα πέσουμε στο Λύκο. Είναι ό,τι καλύτερα. Και την αγαπημένη μου αγορά. Ναι, δεν είναι βαρετό, είναι τέλειο. Αυτό λέει και ο Άλεξ ότι είναι τέλειο μέρος. Παιδιά, όπως ξέρετε, στο match υπάρχουν και 3 μαύρες αγορές. Που άμα πάρεις τα μετάλλια αυτά, τα πίκλα, στα λεφτά που είναι αυτά, δεν ξέρω. Μπορείς να πας σε μια μαύρη αγορά. Στο match θα σας δείξω ρε Σοφία, δείξτε μου η Σοφία. Είναι ας πούμε μία εδώ. Ναι, και εκεί πέρα μπορείτε να πάρετε, έχει ένα μύθι και έχει και διάφορα όπλα. Κάποια τα παίρνεις με gold και κάποια τα παίρνεις με αυτά τα coin τέλος πάντων. Εντάξει, θα δείτε ποια coin όταν ανοίξουμε το Vault εδώ πέρα. Άμα δεν πεθάνουμε. Δεν πάρει και πολύ ώρα. Ναι, όντως ισχύει. Έχω βρει ένα shotgun και ένα πιστολάκι. Εγώ βρήκα ένα launchpad και ένα shotgun και ένα medkit. Παιδιά, όσοι δεν έχετε δει τη νέα season και γενικά το Fortnite, να το δείτε, είναι ό,τι καλύτερο. Ειδικά αυτή η νέα season που έχει μπει. Περίμενε. Πού είναι, θέλουμε δυναμίτη τέτοιο. Έχω δυναμίτη και έχω βάλει κιόλας. Ωραία, μπράβο. Να το ρίξω τον άλλον έναν. Ρίξτο. Το ρίξα. Can you fly Angelo? Πέθανε ο Βασίλης, παιδιά. Πάω να τον κάνω revive. Εδώ βάζω βίντεο. Ρε. Αυτό το κράβο. Έχεις κάτω. Τι έπειρα. Έλα. Ωραία, dead. You're dead. I'm dead. Δεν έχω σφαίρες. I'm dead. I'm dead. Έλα, βάλε big pot 15 ώρες. Ούτε ένα big pot δεν ξέρεις να βάζεις. Ρε, πέθανα, παιδιά, πέθανα. Αυτός με σκόλο. Emmer, yes sir, παιδιά. Can you fly Angelo? Πώς το περίμενα. Μπράβο. Παιδιά, ο Άλεξ φοβάται. Στάλικε. Λίκε, είσαι εδώ, βάζω... Παίρνω τη μαγκούρα μου. Θα πάμε κάπου και σε σκηνικό. Στην παρακοδούνη. Δεν πειράζει. Εσύ συνέχισε να παίζεις. Παιδιά, ο Άλεξ έχει βρει λέιζερ. Άλεξ. Τι γίνεται. Ωραίος, φύγε. Τι είναι αυτό. Παιδιά, ο Άλεξ θα πεθάνει, μην νομίζετε. Πέθανε μόλις. Πατήστε ready up. Ωραία παιδιά, μπήκαμε. Πού θα πέσουμε? Πού το πίπι μου. Εκεί.
Παιδιά, θα παίξουμε πάλι στο Λύκο για να ξανακάνουμε αυτό το ωραίο το πραγματάκι. Παιδιά, πέφτουμε βασικά. Εγώ πέφτω. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά δεν ξέρω τι κάνουνε. Ο Βασίλης έχει πέσει και λουτάρει. Να βρει κάνα καλό λουτ. Σοφία, εσύ δείχνεις τη φάτσα σου στο YouTube. Κάποιες φορές. Παιδιά, έχουμε και ερωτήσει εδώ πέρα. Γιατί ο φίλος μου ο Βασίλης είναι YouTuber, πηγαίνετε τον κάντε τον subscribe. Τον λένε από Green Bill SGR. Πηγαίνετε κάντε τον subscribe. Άμα το είπα λάθος, συγγνώμη Βασίλη. Α! Θα πεθάνω παιδιά, πέθανα. Πολύ σοβαρό. Aimbot. Μπράβο. Κάνε. Όσο μπορείς. Μπράβο ρε Βασίλη. Ωραία, τι βρήκα. Λέιζεράκι. Τι βρήκες. Λέιζεράκι. Παιδιά, ο Λύκος έχει πεθάνει σε 5 δεύτερα. Χρειαζόμαστε ένα TNT. Έχω εγώ. Ωραία, πόσα έχεις? 2. 2, ωραία. Βάλε και τα 2. Θα βάλω το μισό. Όταν βγει ο Λύκος έχει πεθάνει με τη μία. Καλά και με τη μία είπαμε, αλλά δεν ξέρω. Μπαπ. Νομίζω έχει και άτομα γενικά. Έχει και άτομα, πιστεύω. Πρέπει να ανέβεις μάπα. Τι πρέπει να κάνω? Στη μάπα που έχει τα... από μια φορά που τα είχα δει, στη μάπα που έχει TNT τέτοια. Οκ. Έχει φέρει σε ER κάποιος? Εγώ δεν έχω. Εντάξει, δεν πειράζει, έχω SMG τώρα. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ low και πρέπει να σκοτώσουμε έναν Λύκο που έχει πολύ καλά όπλα. Πέθανα, παιδιά. Τι κακά. Βασίλη. Δεν με νοιάζει το κουτάκι, έχει άξιστο. Ωραίος ο Φέδων. Παιδιά, ο Άλεξ έβαλε προστατευτικό για να μην πεθάνει. Που δεν το νομίζω. Πες το Volt. Το Volt, παιδιά, άνοιξε. Δηλαδή τώρα έχουμε αρκετά καλό loot. Και να μαντέψω, ο Λύκος μπήκε μέσα. Ευχαριστούμε Λύκε που μας βοηθάς για το loot. Παιδιά, τρώμε το Λύκο τώρα. Α, θα πεθάνω για άλλη μια φορά. Όλα ήταν πέρα από το Sub-Zero και το... Επιτέλους. Πέθανε. Βάλ' το. Παιδιά, είμαστε μέσα σε ένα παράθυρο φυσίνο. Παιδιά, εγώ παίρνω και άλλες βόμβες για να έχουμε, άμα χρειαστεί να ανοίξουμε ένα άλλο Volt. Τώρα βρήκα μήνια. Που έβαλε το Big Pot. Πάμε στη μαύρη αγορά, πάμε σε μια μαύρη αγορά. Παιδιά, η μαύρη αγορά είναι μια αγορά που είναι κρυφή και πρέπει και έχει πάρα πολύ καλά όπλα. Αυτό είναι η μαύρη αγορά. Τι λένε έτσι, δεν ξέρω γιατί, μην με ρωτήσει. Σοφία την ονόμασε για την άκρη. Όχι, έτσι λέγεται για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έτσι λέγεται. Πολλά απλά παράνομα πράγματα. Ναι, σίγουρα δεν πουλάει όπλα. Ναι. Στην κανονική ζωή θα σου φανεί πολύ περίεργο. Και στη ζωή του Fortnite θα σου φανεί μια χαρά. Τι βρήκες? Τι βρήκες? Άμα έχει το Mythic Sniper μπορείς να μου το πάρεις, Άλεξ. Όχι, είναι με το ER. Αγαπημένο μου.
Άμα είναι με το ER, εντάξει, πάρ' το. Ήρθε ο Άλεξ με τη Μακλάρεν. Νομίζω δεν είναι με το σνάιπερ. Είναι με το ER που λες. Όντως, το είδες. Ναι, το ER. Παίζουν ένα V1 κάτι τύποι. Και τους τρώω. Μαζί με τον Βασίλη. Παιδιά, νοκ! Πρώτη φορά κάνω zoom. Όχι, εντάξει. Μπράβο, μπράβο. Άλεξ. Παιδιά, το λέμε και Άλεξ για συντομία. Πού πάω, δεν βλέπω. Από εδώ, από άλλο κάτω. Ναι, απλά δεν βλέπω την τύφλα μου. Δεν είναι εδώ. Είναι αλλού. Είναι εδώ. Το βρήκα. Ήρθα. Πάρ' το, Άλεξ. Άτομα. Το έχω, Σοφία. Οκ. Για πόσα bubbles έχετε βάλει. Μπράβο, ρε. Έχεις άλλο coin, Άλεξ. Πάμε στα άτομα, έχει και άλλα άτομα εδώ. Έχεις άλλο coin, Άλεξ. Όχι, δεν έχω. Κρίμα. Άμα έχουν αυτοί το θέλω. Βάλε. Το πήρε. Το πήρα εγώ. Squeeze, έλα, λες το squeeze. Το πήρα, πάμε. Πάμε να το βάλουμε εκεί. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά από όλα. Πάρα πολύ καλά όμως. Εγώ είμαι καλά σχετικά. Σκάγομαι γενικά από πράγματα πολύ καλά. Εγώ είμαι καλά σχετικά. Τέλα που λέει, δεν ξέρω πώς διαβάζετε αυτό, adrenaline, rust, bonus, και έχω και το μετάλλιο του λύκου, μύση KR, μύση μαμούθε, epic γρήγορο shotgun, 6 μυθικά healing, τέτοια legendary πώς λέγονται, και ένα μεγάλο healing. Ένα μεγάλο healing, πολλές γρήγορα. Δεν μπορώ να μιλήσω καλά. Δεν πειράζει. Κακό αυτό όμως, αλλά δεν πειράζει. Γη. Λοιπόν, πού να πάμε τώρα. Πάμε στο εδώ τώρα. Πάμε εκεί που έχω βάλει. Πάμε, παιδιά, στην άλλη μαύρη αγορά να αγοράσουμε και άλλα πράγματα. Έκατσα ακριβώς πάνω στο chest και πέφτουνε big pot. Και πέφτουνε big pot. Για κάτσε, πρέπει να χάσει. Είναι ήμουν στο Το θέρμα δεν θέλω να το φέρω. Θα το φέρω στο healing, παιδιά. Όποιος το θέλει. Big pots είναι. Έλα, Βασίλη, πάρε 6 τέτοια. Δεν μπορώ να ενίσω να την αλλάξω. Χίστα όλα, ρε, χίστα. Όλα. Χίστα τον Αγγελάρη. Πες μια. Λοιπόν, ακούστε, μόλις πάμε μέσα στο κύκλο, θα μπω στη δίπλα θέση από την Τέσλα. Άμα προχωρήσει και θα φύγω λίγο. Έρχομαι σε ούτε 2 λεπτά. Θα με φυλάτε λίγο, εντάξει. Ναι. Ωραία, περιμένετε να μπω μέσα στον κύκλο. Βασίλη, βγες τώρα, βγες μία. Όπα, sorry. Και τώρα εσύ θα οδηγάς. Δεν μας πάσει άτομα, θα με προσέχετε, εντάξει. Ναι. Έρχομαι σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, ο Άλεξ έφυγε για λίγο. Οπότε εγώ πάω σε μια μαύρη αγορά. Δηλαδή κρυφή. Ή βασικά πάω στα άτομα, παιδιά. Γιατί θέλω τα kills. Και αυτοί μπορεί να έχουν coin. Για να πάρω πράγματα. Από την κρυφή αγορά. Máme κόμπλεξ. Τέλειωνε. Δεν είχε, μάλλον. Εντάξει, όχι, δεν είχε.
Παιδιά, έχω πάρα πολλά άτομα. Έχω στην ουσία ένα squad. Νοκ! Και αυτός έμεινε μόνο. Ωραία, dead και αυτός, παιδιά. Όλοι dead γενικά. Πέθανα. Δηλαδή, το είναι dead. Πάμε, παιδιά, πάστε μου, βρε αγορά. Για να δω. Όπα, έχει άτομο, παιδιά. Μου σπαμάρει γενικά. Εγώ δεν σπαμάρω. Μπράβο. Παιδιά, ήρθε ο Άλεξ. Αν δεν τον ακούσατε. Πάω στην κρυφή αγορά να δω αν έχει κάτι καλό. Γιατί θέλω κόλλο. Λες και έχεις μετάλλιο, ρε Σοφία. Ναι, αυτό. Απλά πάω γενικά. Γιατί βρίσκω άτομα στον δρόμο μου. Νομίζω ότι το έχει σε αυτή την αγορά. Δεν ξέρω. Το έχει. Γιατί έχει εδώ το σνάιπερ. Νομίζω το σνάιπερ έχει. Αν έχει κάποιο σκόνη μπορεί να μου το πάρει. Να το εδώ κάτω, Σοφία, εδώ κάτω, εδώ. Ωραία, έρχομαι ένα λεπτό. Άμα πει κανένα άτομο το πάρει, θα το δούμε. Ναι, όντως ισχύει. Sub-Zero. Κάτι το έχουμε πάρει, μάλιστα. Οκ, άρα κάπου θα το βρούμε. Άμα το σκοτώσουμε. Ναι, είναι το Mythic Shotgun. Έχει μαμούθ. Ψήνομαι για μαμούθ. Παιδιά, ψήνομαι για μαμούθ. Δεν ξέρω. Ναι, ψήνομαι. Ένα σκουίτσι. Σπίκι λέγεται, όχι σκουίτσι. Σπίκι. Σπίκι. Εδώ πέρα είναι έτσι, δεν μαμούθ με ένα τέτοιο και εγώ το μίτσι. Σοφία, πάρε το και ξαναρίξ' το. Το πήρα. Θα το ξαναρίξω. Παιδιά, έρχονται άτομα. Έρχονται άτομα. Όχι, δεν θέλουμε αυτό. Εδώ. Παιδιά, τη Βασιλίνα. Δεν ξέρω. Καλά έχω άτομα πίσω. Wi-Fi στο ράδιο. Μπράβο. Ψέλ, τι είναι αυτό, Καρέλη, σκύβεται Πατρέλη. Και με Σοφία, έχεις μπιλέτη. Το ξέρουμε. Και εσύ έχεις. Ψέλ, Πατρέλη. Και εγώ δεν έχω όμως. Συμπλέρι. Τι γίνεται, γιατί χάνουμε. Δεν ξέρω, παιδιά, γιατί χάνουμε. Δεν ξέρω. Άλεξ, please. Παιδιά, πεθάναμε και οι δύο. Εμένα με βγάλανε και κόμπλεξ, μάλιστα. Έχω μπαγκάρω. Παιδιά, ο Άλεξ μπαγκάρει. Μπαγκάρω, εντάξει, σε εδώ. Παιδιά, ο Άλεξ μπαγκάρει.